Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις να κάνεις και αν θα κάνεις, πάτησε το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 η ώρα το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρένου. Σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. Για να δούμε ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. Οπα, πάμε. Με την εγκράτεια δείχνει ότι πρέπει αυτό το χρονικό διάστημα να δίνεις πάρα πολύ μεγάλη προσοχή στα όνειρα, στη διαίσθηση, στα σημάδια. Γενικά είσαι σε μια φάση που λαμβάνεις πάρα πολύ μεγάλη γνώση, που μερικές φορές μπορεί όχι να αργούμε να την καταλάβουμε αυτή τη γνώση, δεν μπορούμε να την δικαιολογήσουμε με τη λογική αυτή τη γνώση. Είναι σαν να λες ότι νιώθω περίεργα, νιώθω μια εξάντληση παράδειγμα που μπορεί να μην έχει να κάνει με ότι κουράστηκες με κάτι και να λες μα είμαι πολύ εξαντλημένος, πολύ εξαντλημένη, γιατί συμβαίνει αυτό. Θα έχεις κάτι τέτοια αυτό το χρονικό διάστημα, περίεργες συμπτώσεις, περίεργα γεγονότα. Εδώ η αλήθεια είναι ότι κάποιος θέλει να κάνει μια κίνηση προς τα εσένα ή το σκέφτεσαι πάρα πολύ έντονα, θα δείξει εδώ. Ο Ιεροφάντης βγαίνει ότι από τον προηγούμενο μήνα, το Μάιο, δείχνεις να έχεις μια ενέργεια ότι θέλεις κάποια πράγματα στη ζωή σου και σαν να διαισθάνεσαι ότι έρχονται. Έχεις μια τέτοια ενέργεια, συμβολισμούς θα βλέπεις, πολύ, πολύ έντονη ενέργεια. Είσαι σε μια φάση τώρα που λες ότι έχω καταλάβει ή θα αρχίσεις να ερμηνεύεις διαφορετικά τα σημάδια. Θα τα βλέπεις έτσι όπως ακριβώς πρέπει να τα δεις. Γενικά δείχνει ότι έχεις εκπαιδευτεί εδώ και αρκετό καιρό, βρίσκεσαι σε μια τέτοια ενέργεια εκπαίδευσης και η εκπαίδευσή σου έφτασε στο τέλος, άρα ό,τι κατάλαβες από τα καρμικά. Δείχνει λοιπόν με τον ακόλουθο των ξυφών και με τον ακόλουθο των ράδων κάποιο άτομο που δεν είστε μαζί. Θα πω για μικρής ηλικίας αυτά τώρα, εγώ τα στοιχεία δεν τα δίνω τόσο προσοχή σε εισαγωγικά. Έχει να κάνει ιστορία για μένα, όχι το αν είναι μικρότερος, μεγαλύτερος. Μπορεί να είναι σε μια ανώριμη κατάσταση και να μην έχει να κάνει με την ηλικία και δεν έχει σημασία πόσο χρονών είναι κάποιος. Εδώ επίσης θα τολμούσα να πω ότι ήσασταν και οι δύο ανώριμοι στο παρελθόν, έτσι. Πολλές φορές το έχουμε αναφέρει αυτό, ότι τα καρμικά μέχρι να μάθουμε να τα διαχειριζόμαστε, όλα τα αρνητικά απλακώνονται επάνω μας. Τέλος πάντων και υπάρχουν καταστάσεις τις οποίες δεν μπορούμε να τις εξηγήσουμε. Γιατί να μαλώνω εγώ με κάποιον ξαφνικά, χωρίς να υπάρχει λόγος. Τέλος πάντων. Το θέμα μας είναι ότι αυτό το άτομο θέλει να κάνει μια επικοινωνία μαζί σου και για όποιον την κάνει λέει ότι θα νιώσεις πάρα πολύ καλά εσύ από τα λόγια που θα σου πει. Θα αρχίσει να σε επενεί αυτό το άτομο που μπορεί να σου κάνει και εντύπωση, αλλά και να σου πει γενικότερα ότι έχουν αλλάξει στάση κάποιοι άνθρωποι γύρω του, γύρω της. Άστα. Και εδώ δείχνει επίσης ότι κάτι κακό που έχει συμβεί μπορεί να είχε να κάνει έτσι με την κακή ενέργεια, γι' αυτό εμφανίζει τη μεγάλη αίρια και τον Ιεροφάντη. Είναι αυτό είναι το ζευγάρι προστασίας στα χαρτιά σου. Άρα είναι σαν να λέει ότι έχεις κάνει κάποιες προσπάθειες, έχεις πάρει προστασία και οι δύο έχετε πάρει προστασία τώρα πια. Το σύμπαν σας θέλει μαζί. Βλέπεις μεγάλη αίρια, ο Ιεροφάντης, μιλάμε απίστευτη σύνδεση. Άρα και οι δυο σας είστε στη φάση ότι πήρατε μαθήματα αυτή τη στιγμή και εσύ και το άλλο άτομο.
Μη σου πω ότι είναι από τις σπάνιες πλευρές και φορές, συγγνώμη, που το έχω δει αυτό και μήπως δεν το έχω ξαναδεί και ποτέ. Θα σου έλεγα, δεν θα μου έκανε εντύπωση ότι ταυτόχρονα και οι δυο σας πήρατε τα μαθήματά σας. Μάλιστα, άσος ράβδων. Ευκαιρία ζητάει το αγόρι από το κορίτσι και το έχει πιάσει το αγοριό αυτό έτσι μια χαρά, μια εμπνέεται, προσπαθεί να κάνει μια ιδέα, τη σκέφτεται από εδώ, τη σκέφτεται από εκεί, έχει υπερβολική θέληση για να αναλάβει δράση, να έρθει κοντά σου, χαμός γίνεται. Είναι ένα θεϊκό δώρο αυτή η ευκαιρία που θα σας δοθεί πίσω. Βέβαια είπαμε ότι για σας που έχετε πάρει τα μαθήματά σας με τα 5 ξύφη σίγουρα τα έχετε πάρει. Δείχνει ότι έχετε κατανοήσει ότι στο παρελθόν κάπως δεν κέρδισε κανείς από αυτή την ιστορία. Ό,τι και να έγινε δεν κέρδισε κανείς τίποτα. Μια ευκαιρία λοιπόν το αγόρι, 5 ξύφη, 4 ξύφη και οι δυο τρομερό άγχος αυτές τις μέρες. Ειδικά από την Πανσέλινο που είχαμε στις 31, άγχος. Πολλές σκέψεις, πάρα πολλές σκέψεις. Είπαμε είμαστε και στην εποχή του δίδυμου τώρα που σημαίνει τα ξέφη βγαίνουν κατά κόρον εδώ, αλλά και η σκέψη σου θα γίνεται πανικός για να ξεμπερδέψεις τα πράγματα στο μυαλό σου. Πάντως και αυτό το άτομο γίνεται στο κεφάλι του, αναγνωρίζει ότι τελικά όντως δεν κερδίθηκε τίποτα εδώ. Τίποτα. Με τα 4 ξύφη μπορεί να ανεβάζετε πίεση εσείς αυτές τις μέρες ή το άλλο σας μισό ή να έχετε να κάνετε με ιατρική, να χρειαστεί να πάτε να δείτε κάποια θέματα υγείας, γιατί δείχνει ότι πιέζεστε πάρα πολύ. Το άγχος εδώ, αυτές οι σκέψεις, ξαναλέω, δεν είναι δικές σας μόνο. Ο ένας σκέφτεται τον άλλον και πιέζεστε ενεργειακά πάρα πολύ και αυτό σας βγαίνει σε εξουθέωση και ίσως βγάλει κάποια ψυχολογικά, ψυχοσωματικά και τέτοια. Μάλιστα, προσοχή. Βασίλισσα Ξυφών, βλέπεις εδώ χαμός τώρα, έτσι. Ο αέρας γίνεται η αλήθεια. Η Βασίλισσα Ξυφών θέλει την αλήθεια και τη διεκδικείς και καλά κάνεις. Γιατί τώρα έχεις πιο πολύ αυτονομία, πιο ανεξάρτητη έχεις γίνει, πιο ευφυής, πιο ξεκάθαρισε. Είχαμε πριν τα κύπελα. Μετά από το δίδυμο θα πάμε πάλι σε κύπελα, θα πάμε στον καρκίνο. Όμως εσύ λες ότι εγώ αυτή τη φορά είμαι αποφασισμένη να τα ξεκαθαρίσω τα πράγματα. Τα κοιτάζω αυτή τη στιγμή τουλάχιστον. Είναι πιο καθαρό το μυαλό μου, πιο ευφυές. Έχω την ικανότητα να δω ακριβώς τι θέλω λες εσύ και είμαι αυτόνομη, νιώθω. Άρα κάτι έχεις κάνει όλο αυτό το χρονικό διάστημα και δυνάμωσες πάρα πολύ. Αλλά αυτό που δυνάμωσε πολύ είναι, βλέπεις, ξεκουράζεις το μυαλό σου και έτσι παίρνεις τις αποφάσεις σου. Μάλιστα. Δικαίωση, τι γίνεται, από τις 5 κάρτες, οι 4 έχουν να κάνουν με τον αέρα, ζυγός εδώ, δικαίωση. Είναι μία κάρτα που αντικειμενικά έχετε δίκιο, αντικειμενικά, και αυτό θα σας αναγνωριστεί, γιατί εσείς κάνατε άλλες επιλογές, το άτομο που σας ενδιαφέρει έκανε άλλες επιλογές, οι δικές σας οι επιλογές ήταν αντικειμενικά οι σωστές και η ζυγαριά τώρα γέρνει προς τα εσάς. Ήρθε η ώρα να δικαιωθείτε, γιατί σε κάθε κατάσταση και να βρεθεί λύση και σε κάθε κατάσταση που υπάρχει εδώ. Πολύ αποφασισμένοι και οι δυο σας, ξαναλέω, πάρα πολύ αποφασισμένοι. Συγκλονιστικό αυτό για μένα, μ' αρέσει πολύ. Και τώρα βάζετε και οι δυο το κόκκινο χιτώνα πάνω σας, που είναι ο χιτώνας του πάθους, της ενέργειας, της κίνησης, της δικαιοσύνης. Είναι ένα χρώμα πολύ ισχυρό. Μάλιστα. Και όλη αυτή η δικαιοσύνη που έρχεται έχει να κάνει με την ηρεμία σας, με τον νόμο, αν υπήρχαν θέματα με τον νόμο, μπορεί να είχατε να κάνετε με κάποιο δικαστήριο με αυτόν τον άνθρωπο επίσης, αλλά περισσότερο έχει να κάνει με τον νόμο των σχέσεων αυτή η κάρτα, έτσι στα χαρτιά μας. Τώρα αν έχει κάποιο δικαστήριο με αυτόν, θα βγει και εδώ η αλήθεια και θα υπάρξει αποτέλεσμα.
Εντάξει, γιατί μπορεί να είχατε κάποια δικαστήρια, ξανά δικαστήρια, τώρα λέει θα υπάρξει ένα αποτέλεσμα, αλλά βγάζοντας την αλήθεια στην επιφάνεια. Εδώ μπορεί να ζητήσει και κάποιο συγγνώμη. Πάμε σε μια καινούργια αρχή λοιπόν, μια καινούργια αρχή που έχει τη δύναμη αυτή τη στιγμή να την κάνεις. Μια καινούργια αρχή με ευκαιρίες, είπαμε το σύμπαν ποτέ δεν σταματά να μας δίνει ευκαιρίες. Και ξεχυλίζεις τώρα από ταλέντα. Καθαρίζει το μυαλό σου και σου κατεβάζεις ιδέες. Γνώση, μεγάλη γνώση λαμβάνεις. Πολύ μεγάλη γνώση. Τι γίνεται, τι εκπαίδευση είναι αυτή, μπράβο. Εμπνέεστε και τα βάζετε όλα στο τραπέζι με αυτόν τον άνθρωπο, λύνετε όλα τα θέματά σας. Μέσα από επικοινωνία φυσικά, είναι ο μήνας της επικοινωνίας, έτσι, και ο άλλος. Αλλά αυτός είναι χαμός, επικοινωνίες από εδώ, επικοινωνίες. Ακόμη και στις καινούριες γνωριμίες, πολλές επικοινωνίες, να αυξηθούν δηλαδή. Δηλαδή, αν κάτι πήγαινε καινούριο που δεν προχωρούσε και, ξέρεις, μήνυμα από εδώ, μήνυμα από εκεί, τώρα δείχνει ότι θα ξεκινήσουν πιο γρήγορες επικοινωνίες, περισσότερες κτλ. Γενικά είναι μια κατάσταση που θα έχει να κάνει με τη νόηση, δηλαδή ξεκάθαρα πράγματα, έχουμε τις δυνατότητες μας λέει εδώ για αυτή την ευκαιρία, ναι, να γυρίσει ο τροχός, να γυρίσουν όλα. Ήταν στάσιμα τα πράγματα. Στάσιμα, ακίνητα και τώρα, ειδικά από την πλευρά του κοριτσιού, είναι η στιγμή που είναι πεπρωμένο, είναι γραμμένο να γυρίσουν τα πράγματα υπέρ σας. Είναι ένας καινούριος κύκλος, την πληρώσατε πολύ άσχημα εσείς στο παρελθόν, εδώ δείχνει 5 ξύφοι, πλάγιες μαχαιριές. Και τώρα ήρθε η στιγμή να γυρίσει η τύχη προς το μέρος σας. Σας κλέψαν την τύχη. Αλλά έτσι είναι αυτό. Κλείνει κύκλους, ανοίγει κύκλους η ζωή συνέχεια και αυτό θα γίνει λέει ξαφνικά και ήδη μπορεί να βλέπετε κάποια καλά σημάδια. Δηλαδή να αρχίσετε να αναπνέετε καλύτερα, να αρχίσετε να ξεκαθαρίζετε το μυαλό σας. Αυτό είναι ενέργεια ότι κάτι έρχεται καλό. Να βλέπεις πιο καθαρά αυτά τα πράγματα, αυτό που σου είπα πριν. Μια ξαφνική λοιπόν στροφή τύχης προς τη μεριά σου, γραμμένη υποσυνείδητο, μια ευκαιρία στη σχέση, ξανά μιλάει για ευκαιρία, για μια καινούργια αρχή, επέκταση μεταξύ σας, θα επεκταθείτε, θα κάνετε πράγματα. Αυτή η κάρτα είναι μία από τις κάρτες που μας μιλούν για το κάρμα σας. Και αυτή η κάρτα μιλάει για το κάρμα, η κάρτα της δικαιοσύνης και η κάρτα του τροχού μιλάει για το κάρμα σας. Γενικά το κάρμα θέλει να σας δώσει μία ευκαιρία. Έλα, εντάξει, άσος κυπέλων, κεντρική κάρτα. Γυρίζει η τύχη λοιπόν στην αγάπη. Πω, τι ωραία πράγματα βγάζετε πάλι. Υπερχείληση παρακαλώ συναισθηματική και των δυο σας. Πνευματική διαίσθηση, επιμένουν οι κάρτες, αρχή μιας σχέσης η οποία θα είναι επανεκκίνηση για κάποιους και καινούρια γνωριμία. Αχ, για κάποιους άλλους, sorry, χτυπιέμαι εγώ εδώ. Όταν βλέπω την κάρτα της αγάπης, χτυπιούνται όλα εδώ πέρα. Ένα δώρο το οποίο και στον ένα και στον άλλον θα φέρει συναισθηματική πληρότητα. Γιατί είπαμε, θα θυμάσαι ότι όλο το άνοιγμα σήμερα έχει να κάνει με πνευματικότητα. Δηλαδή, ανέβηκες άλλο πνευματικό επίπεδο, άλλο ενεργειακό επίπεδο και εσύ και το άτομο το άλλο. Οπότε, αν είχατε εγωισμό στο παρελθόν, τώρα το μόνο που έχετε μεταξύ σας είναι η συμπόνια, είναι η καλοσύνη, είναι το συναίσθημα και όχι ο θυμός, το συναίσθημα του θυμού, είναι το συναίσθημα της αγάπης, άσος κυπέλων, μηνύματα. Θεραπεία στα 3 ξύφη, πρέπει να θεραπεύσει αυτός ο άσος των κυπέλων, πρέπει να θεραπεύσει κάτι από το παρελθόν. Η βασίλισσα ξυφών έχει δώσει μάχη για αυτά τα 3 ξύφη. 3 ξύφη λοιπόν έχετε μπροστά σας, όταν θα συζητήσετε με αυτό το άτομο, το πρώτο πράγμα που θα πείτε είναι ότι το πόνο που τραβήξατε και οι δύο μέσα από τη συνειδητοποίηση του χωρισμού σας. Ότι και οι δύο πονέσατε πάρα πολύ και ήταν άδικο. Ο χωρισμός αυτός έφερε και στους δυο σας μία θλίψη,
Αλλά εδώ πέρα δείχνει ότι και οι δυο πιστεύατε ότι έχετε προδοθεί ο ένας από τον άλλον. Άρα και οι δυο έχετε μία ενέργεια ότι υπάρχει μία προδοσία εδώ που μπορεί να μην έχει συμβεί ή και να συνέβη, είναι τώρα συνειδητοποιημένο όλο αυτό γιατί έγινε, πώς έγινε κτλ. Απλά αυτό που λέει είναι ότι είναι και οι δυο, δεν κερδίσατε κάτι. Πάλι δεύτερη φορά μου το λέτε, δεν έγινε κάποιο κέρδος εδώ, δηλαδή που χωριστήκατε εσείς, που ήσασταν κάτι συγκλονιστικό μεταξύ σας. Ό,τι και αν μπήκε ανάμεσά σας, είτε από τη δική σου πλευρά, είτε από τη δική του πλευρά, δεν είχε κάποια ουσία. Απλά χωρίστηκε η καρδούλα σας στη μέση, τίποτα άλλο. Και θα μου πεις γιατί έπρεπε να το ζήσουμε. Είπαμε, κάρμα. Μπορεί να μην ήταν τι καν δικό σας. Έτσι, το έχουμε πει. 4 κύπελα. Επίσης, με τα 4 κύπελα, αυτό που λέει ότι πρέπει να θεραπεύσετε είναι ότι δεν δίνετε στη σχέση. Τι έχουμε πει, οι χωρισμοί έρχονται για 3-4 πράγματα. Συνέχεια εμάς μας βγαίνουν τα 2 τουλάχιστον. Είναι τα τρίτα πρόσωπα και ότι δεν δώσατε στην αγάπη και οι δυο σας, το τονίζω, αυτό που έπρεπε να δώσετε. Σαν να την παρατήσατε, σαν οι φόβοι, τα 3 ξύφη, η κακία, η ζήλια, η γλωσσοφαγιά, να οδήγησε αυτό το ζευγάρι να απομακρυνθεί από τη σχέση και να νιώθει, αντί να νιώθει ενθουσιασμό, να νιώθει βαρεμάρα. Αμάν, αντί να νιώθει χαρά, ένιωθε έλλειψη ενδιαφέροντος. Αντί να κάνετε πράγματα μαζί, δεν σας ικανοποιούσε, ό,τι και αν κάνατε, καφέ να πίνατε μαζί, δεν το βλέπατε ο ένας τον άλλο και αμέσως τσιτώνατε και κάνατε bullying ο ένας τον άλλον. Έχει 3 μήνες χρησιμοποιώ αυτή τη λέξη σε αυτή την κάρτα 5 ξύφη. Κάνατε ζημιά ο ένας τον άλλο με λεκτική ζημιά. Μάλιστα. Για πάμε να δω. 4 πεντάκτηνα. Είχατε εστιάσει και στα επαγγελματικά σας και οι δύο. Άλλος ένας λόγος που έρχεται ένας χωρισμός στα ζευγάρια. Δηλαδή, κοιτάζετε μόνο τα οικονομικά και δεν δίνετε στην κούπα, στην αγάπη. Μπορεί λοιπόν εδώ να εστιάσατε και οι δυο σας για να κάνετε μια αγορά σπιτιού. Θα μου πεις δεν πρέπει, φυσικά και πρέπει, αλλά άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Φυσικά κάποιος μπορεί να χτίσατε μια δουλειά μαζί, αυτό να έφερε ρήξη στα επαγγελματικά σας, να δουλεύατε μαζί σε ένα κτίριο μεγάλο κτίριο τώρα, εντάξει, μπορεί να είναι το κράτος, μπορεί να είναι μια μεγάλη υπηρεσία. Γενικά δείχνει ότι βγάλατε μια κτητικότητα και οι δυο σας, όχι σε δικός μου, όχι σε δικιά μου, και το είχατε μέσα στο μυαλό σας έτσι κτητικά, χωρίς να τροφοδοτείτε την αγάπη εδώ. Και δείχνει ότι κοιμόσασταν και χώρια, αν μένατε μαζί, δείχνει ότι είχατε αποξενωθεί τελείως, με τα λόγια ξαναλέω. Πολλά λόγια σκληρά, το τονίζω. Ναι, βασιλιάς ξυφών, βασίλισσα ξυφών εσύ, βασιλιάς ξυφών το αγόρι. Και έτσι ξαφνικά αυτή η αγάπη που είχατε ζήσει στο παρελθόν, ξαφνικά λοιπόν μεταξύφη κόπηκε μία της κλωστή. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να ξαναενωθεί. Αυτό να πω, ή δεν μπορεί να ήταν ένα κομμάτι και να έχει κι άλλο κύκλο από ό,τι μας λέει εδώ πέρα. Με το βασιλιά ξυφών και το αγόρι δείχνει ότι κάπως έχει ένα είδος στρατηγικής και κάθεται ακούνητο, ακλόνητο. Εσύ παλεύεις εδώ, έχεις το σπαθί όρθιο και το αγόρι βλέπεις κάθεται ακούνητο. Είναι σαν να λέει ότι πρέπει να μου αποδείξεις ότι με αγαπάς. Έτσι λέει το αγόρι, πρέπει να μου αποδείξεις ότι έχεις συναισθήματα. Κάτσε περί μας πω, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 κάρτες μας μιλούν για το ότι αυτό το ζευγάρι έχασε τα συναισθήματά του στη διαδρομή, πάγωσαν τα συναισθήματα. Και έτσι λοιπόν το αγόρι περιμένει τις δικές σου αποφάσεις, τις δικές σου μάχες και θέλει να δικαιωθεί και το αγόρι σου. Είπα, υπάρχει θέμα εδώ πέρα, υπάρχει θέμα. Αυτά τα 4 κύπελα που και οι δυο νιώθετε αδικημένοι και οι δυο νιώθετε ότι ο ένας δεν δίνει, ο άλλος δεν δίνει. Εγώ νομίζω ότι και οι δυο κάνατε λάθη εδώ. Έτσι, και στο έχω αναφέρει πολλές φορές τελευταία. Λοιπόν, για να δούμε. Ναι, και οι δυο
με το χωρισμό αυτό δεν νιώθετε καθόλου καλά. Και επειδή πάει να ολοκληρωθεί αυτός ο χωρισμός, πάτε για να το γυρίσετε, έχετε φτάσει δηλαδή σε ένα σημείο πραγματικά πολύ κοντά στο να γυρίσει όλο αυτό. Είστε εξαντλημένοι, μιλάμε, ψυχικά είστε εξαντλημένοι. Αλλά μας λέει αυτός ο άνθρωπος, έρχεται προς τα εσένα, αλλά τι γίνεται τώρα, δεν ξέρει τι θα κάνεις εσύ. Ούτε εσύ ξέρεις φυσικά, ούτε αυτό το άτομο. Πολλά τεσσάρια έχετε. Έχετε και τους άσους εδώ. Ναι, δεν ξέρει εσείς τι θα κάνετε εδώ. Έρχεται με σκυμμένο κεφάλι, δηλαδή μπορεί να νιώθει και ενοχές φυσικά. Εγώ νομίζω και οι δυο νιώθετε. Άσος ξυφών, τρίτος άσος, ωραία. Ναι, έρχεται να σου πει την αλήθεια και θα παλέψει για αυτή την αλήθεια. Τη δική του αλήθεια. Το πιστεύεις εσύ, δεν το πιστεύεις, εδώ θα βγουν αλήθειες στην επιφάνεια. Έχει έρθει πολύ... Η κατάσταση δεν μπορεί σε αυτή την κατάσταση δεν μπορούν να υποθούν άλλα ψέματα. Αν είχατε πει ψέματα εσείς αυτός, πλέον δεν γίνεται να υποθούν άλλα ψέματα εδώ. Θα υποθούν αλήθειες. Ναι, γιατί το ότι είστε χώρια ο ένας από τον άλλον και σας βγάζει τον ερημίτη, δηλαδή πήρατε γνώση και οι δύο, λάβατε γνώση και είχατε όλο το χρόνο που χρειαζόσασταν για να λάβετε αυτή τη γνώση και οι δυο σας, πήρατε μαθήματα εδώ. Και τώρα σιγά σιγά βγαίνετε από την σπηλιά της απομόνωσης, έχοντας λάβει γνώση για να πείτε αυτές τις αλήθειες. Αυτές οι αλήθειες δεν λέγονται έτσι απλά, κάτσε να σου πω μια αλήθεια, καταλαβες. Καταλάβατε τι γίνεται και οι δύο, μακάρι θα σου πω. Για να δω, κάτσε να ρωτήσω λίγο κάνα δυο πραγματάκια, ξέρεις, ρωτάω εδώ πέρα. Για περίμενα. Για να δούμε τι γίνεται στη ψυχή του ανθρώπου που μας ενδιαφέρει. Τι υπάρχει μέσα στη ψυχή του αυτή τη στιγμή. Τι σκέφτεται, τι υπάρχει μέσα στο μυαλό του. 2 κάρτες βγήκαν. Πω. Ναι, βλέπεις, κάψατε το κάρμα σας στο παρελθόν, δες εδώ καταστροφή, έτσι. Λοιπόν, τον άφησες να φύγει εσύ αυτόν τον άνθρωπο. Ή είπες να φύγει, γενικά το σκέφτεται, θα στο πω λίγο διαφορετικά. Θυμάται την εικόνα σου όταν του έλεγες να φύγει, γιατί σε ανάγκασε, ίσως. Τέλος πάντων, αυτή την εικόνα θυμάται. Βέβαια δεν σε έχει δει εσένα τώρα πώς έχεις αλλάξει. Έχεις αλλάξει και έχεις ακόμα προσδοκίες εδώ. Αλλά ποιο είναι το θέμα, ότι επειδή μας έβγαλε και κάποια άτομα, πάντα υπάρχουν κάποια άτομα γύρω μας, εδώ πέρα είναι σαν να σου λέει, αυτό που πας να γίνεις τώρα, αυτό που έχεις γίνει, αυτή η αλλαγή που έχεις κάνει, που σε έχει ξανανιώσει κτλ. Δεν χρειάζεται να ζητάς την έγκριση από κάποιον να εγκρίνει που άλλαξες ίσως τον τρόπο που ντύνεσαι, τα μαλλιά σου, το στυλ σου και να ζητάς ίσως ακόμα αυτού του ανθρώπου την αγάπη. Αν λοιπόν σκέφτεσαι, αν εγκρίνει κάποιος αυτό που κάνεις, είναι μεγάλο λάθος. Λοιπόν, από την άλλη έχουμε το ίδιο και για αυτόν τον άνθρωπο, γιατί εδώ μιλάμε για το τι σκέφτεται στην ψυχή του. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν βλέπει τις αλλαγές που έχεις κάνει, με έναν τρόπο τις βλέπει, τις μαθαίνει. Υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι να μάθει κάποιος όταν θέλει πλέον, εντάξει. Αλλά αυτό που μου έκανε εντύπωση και είναι το συγκλονιστικό είναι ότι έχει εικόνα, εδώ το βλέπεις που σε θυσίασε, που σε μαχαίρωσε, που σε ανάγκασε να καταστραφεί αυτό που είχατε, που ήταν κάρμα ξαναλέω, και είναι θλιβερό, αλλά αν είχατε παράδειγμα να πληρώσετε το κάρμα το γονιό σας, λέμε τώρα, του μπαμπά, της μαμάς κτλ. Νιώσατε μεγάλη αδικία εδώ πέρα, γιατί δεν φταίξατε απολύτως τίποτα. Αν τώρα έγινε κάτι το οποίο ήταν ανώριμος ο ένας και ο άλλος και κάνατε καμιά βλακεία ή αυτό το άτομο έκανε κάποια βλακεία, έπρεπε να πληρωθεί αναγκαστικά γιατί δεν θα άλλαζε. Πάντως
βλέπει για σένα τις αλλαγές που έχεις κάνει και μπορεί κάποιος να του έχει πει για σένα «Αχ, άλλαξε η τάδε» και τα λοιπά. Και είναι σαν να λέει ότι εγώ δεν χρειαζόταν αυτό το άτομο να ζητήσει καμιά έγκριση από μένα ή από σένα για να κάνει αυτές τις αλλαγές. Μάλιστα. Εδώ δείχνει για κάποιους ότι υπάρχει ένα θέμα μέσα από το σπίτι του ή τέλος πάντων κάποιοι δεν σας θέλουν μαζί. Αυτό το άτομο λοιπόν αρχίζει και κάνει κάποια ζητήματα, δηλαδή διαμαρτύρεται για αυτή την κατάσταση, παίρνει την κατάσταση βασικά στα χέρια του αυτό το άτομο και έρχεται σε σύγκρουση με αυτούς που δεν θέλουν να είστε μαζί, που είχαν κλείσει την πόρτα σε εσάς, άρα δείχνει ότι κάποια στιγμή μείνατε και μαζί εδώ, αλλά λέει ότι κάνει την επανάστασή του αυτή τη στιγμή αυτό το άτομο για την αγάπη φυσικά. Μάλιστα, για να δούμε εδώ. Για την αγάπη κάνει επανάσταση. Αχα. Αυτό που σκέφτεται, που είναι μόνο του αυτό το άτομο και εσύ, καταλαβαίνετε αυτή τη στιγμή και γι' αυτό γίνεται η επανάσταση, ότι ό,τι έγινε αναπόφευκτα. Δηλαδή έγινε γιατί έπρεπε να γίνει. Και έτσι πως κοιτάτε τον ορίζοντα και οι δυο σας, βλέπετε ότι έπρεπε να γίνει όλο αυτό γιατί πήγαινε, τι είπαμε και άλλες φορές, λάθος όλη αυτή η ιστορία. Πάνω στον τροχό μας ενδιαφέρει. Πάνω στον τροχό βγαίνει ότι όλοι θα είστε ειλικρινείς εδώ. Θυμήσου που σου είπαμε τον Άσο Ξυφών, που είναι ο Άσος Ξυφών, εδώ. Είπαμε ότι για πρώτη φορά όλοι θα είστε ειλικρινείς. Όλοι οι εμπλεκόμενοι. Όλοι θα πείτε τις αλήθειες. Γιατί έγινε μια μεγάλη προδοσία εδώ. Μια απίστευτη προδοσία. 3 ξύφη. Και όταν ζητάς ευκαιρία, ειδικά με τον Άσο των Ράβδων, θα πρέπει στην παρούσα φάση φυσικά και να υποθούν οι αλήθειες, γιατί εδώ θα υπερασπιστείς τον εαυτό σου εσύ, θα προσπαθήσουν όλοι να υπερασπιστούν τους εαυτούς τους, αλλά όταν θα βγουν οι αλήθειες θα δούμε και ποιος έχει δίκιο και ποιος όχι. Εδώ πέρα υπάρχει πιθανότητα ένα άτομο να έχει εμπλακεί περίεργα, ένα γυναικείο πρόσωπο, κάνοντας πράγματα τα οποία δεν ήταν καλή ενέργεια, γι' αυτό και βγήκε ο Ιεροφάντης με τη μεγάλη έργεια στην αρχή για να σου πει εσένα ότι απέναντι σε αυτές τις επιθέσεις που έχεις δεχτεί στο παρελθόν, τώρα έχεις προστασία. Το αγόρι λοιπόν περιμένει να τον διεκδικήσεις, περιμένει ένα σημάδι, εσύ μένεις άμεμπτη εδώ, δεν κουνιέσαι, λες εσύ θα κάνεις την κίνηση. Υπάρχει και εδώ ένα είδος ανταγωνισμού ακόμα. Αχ, Παναγία μου. Οκ. Κοίταξε, αυτό που σου είπα, θέλει λέει να κάνεις εσύ την κίνηση και να δώσεις αυτή την ευκαιρία σε αυτόν τον άνθρωπο, να τον βάλεις κάτω έτσι πάλι στην ψυχή σου, να τον βάλεις κάτω από τη δική σου ομπρέλα, να προστατεύσεις εσύ την κατάσταση. Νιώθει προστατευμένο αυτό το άτομο με σένα. Ίσως είσαι το μοναδικό άτομο που θεωρεί δυνατό αυτή τη στιγμή στη ζωή του για να τον προστατεύσει. Μάλιστα, με τους 10 ράβδους έρχεται πολύ κουρασμένος, πάρα πολύ κουρασμένος και ξαναλέω πλησιάζει προς την πόλη σου, για να δούμε. Αχα, πω τι ωραία ενέργεια. Και κατάλαβε αυτό το άτομο ότι αυτές τις αλλαγές που έχεις κάνει και είδε ότι τελικά μπορούσες και μόνη σου να τα πας πάρα πολύ καλά, γιατί είχε την έπαρση στο παρελθόν ότι αυτό σε βοηθούσε να κάνεις ό,τι έχεις πετύχει. Όμως αυτές οι αλλαγές έδειξαν και σε σένα ότι τελικά τα φτερά είναι δικά σου και δεν πετάμε με δανεικά φτερά, γιατί αν πετάξουμε με δανεικά φτερά θα μας τα πάρουν τα φτερά και δεν θα... στη μέση της διαδρομής και θα πέσουμε έτσι. Έπρεπε λοιπόν να είναι δικά σου τα φτερά και το αναγνώρισες αυτό, γι' αυτό είσαι
έχεις εστιάσει στα δικά σου φτερά, να ξαναχτίσεις τον εαυτό σου, αυτό είναι το σημαντικό για σένα. Έχουμε εδώ και κάποιες αλήθειες. Κάποια γυναίκα λοιπόν φέρθηκε πολύ ύπουλα, ήταν πολύ κακιά, φέρθηκε για σένα που μπορεί να ξέρεις αγγλικά, το γράφει εδώ. Μην το γράψεις εσύ στα σχόλια, αλλά το θέμα είναι ότι φέρθηκε πάρα πολύ ύπουλα. Εδώ θα υποθούν οι αλήθειες της. Τι έχει κάνει αυτή. Κατάλαβες. Οπότε εσύ τι έκανες, βρήκες τα δικά σου φτερά και βγήκε η κάρτα εδώ με την αλήθεια, ανακαλύπτεις και εσύ την αλήθεια σου, αυτό που λέγαμε πριν το συνεχίζει λίγο και μας λέει ότι αυτό που είσαι, αυτό το χρυσό πλάσμα που είσαι, αυτό που έχεις εσύ σαν ενέργεια, είσαι μία και μοναδική και το έχεις καταφέρει μόνη σου. Καινούργια αρχή λοιπόν μεταξύ σας, μία καινούργια αρχή, για να δούμε. Μετά από μαθήματα παρακαλώ, έχει γίνει ξόρκι εδώ. Εδώ έχει γίνει ξόρκι, ξεκάθαρα. Και αυτά με τα αλάτια και τα πιπέρια, τέλος πάντων δεν θέλω να πω κάτι άλλο, πρόσεχέτα γιατί έχουν να κάνουν με το ξόρκι. Καθάρισε λοιπόν το χώρο σου εδώ πέρα, κάνε ένα καθαρισμό τύπου πάνε σε ένα πνευματικό, γιατί πάνω στην κάρτα του μάγου, είναι ο καλός μάγος βέβαια εδώ πέρα, αλλά έχει γίνει ξόρκι, το λέει ξεκάθαρα, πρέπει να καθαρίσει αυτό. Γι' αυτό λέει βρεθήκατε σε μια φάση να μην έχετε ενδιαφέρον ο ένας για τον άλλο. Το ξόρκι έγινε γι' αυτό, για να μην έχετε ενδιαφέρον ο ένας για τον άλλον. Καθαρίζετε λοιπόν αυτό πάρα πολύ ωραία, εξαιρετικά, κάνετε δουλειά εδώ και πώς καθαρίζετε περισσότερο το ξόρκι και πιο εύκολα, με τη συγχώρεση. Να το ξέρεις αυτό, γιατί ό,τι γίνεται δεν το γνωρίζατε, ούτε εσείς ούτε αυτός, γιατί εδώ πέρα και οι δυο σας είχατε βρεθεί στο να μην δείχνετε ενδιαφέρον ο ένας για τον άλλον και οι δύο είχατε αυτή την ενέργεια, μπορεί να μην ξέρατε για ποιο λόγο, αλλά αυτό τώρα λέει να το καθαρίσεις με τη συγχώρεση. Θυμήσου εδώ το δέντρο ζωής που σας ανάγκασε η κατάσταση να διαλυθείτε και οι δύο, ενώ δεν το θέλατε. Άσος ράβων, πάμε να δούμε στην ευκαιρία εδώ. Είναι πολύ ωραία τα χαρτιά που έχουν μείνει για το υπόλοιπο. Έλα ρε εσύ, δες εδώ, δες, η ευκαιρία πολλές φορές σου λέω ότι βγαίνει μέσα από το χέρι του Θεού, έτσι. Ένα χέρι βγαίνει μέσα από το σύννεφο με το χέρι του Θεού. Το σύμπαν λοιπόν σου λέει ότι πάντα θα είμαι κοντά σου και πάντα ό,τι μου ζητάς θα γίνεται πραγματικότητα, γιατί είμαστε όλοι μία αστερόσκονη, ας πούμε, δηλαδή το σύμπαν θέλει να σε γεμίσει ευλογίες, το σύμπαν είναι το μυαλό, έτσι, το δικό σου. Είναι η σκέψη σου, πάντα θα είναι το μυαλό σου μέσα σου και έχει να κάνει ανάλογα με τις σκέψεις που κάνεις, τι ευλογίες θα πάρεις. Λοιπόν, πάμε να δούμε σε τι δικαιωνόμαστε εδώ, είπαμε, στις βλακίες εδώ, τα ξόρκια, δες. Από τις 5 κάρτες οι δύο μας μιλούν για αυτό το θέμα, αν είναι δυνατόν. Το 2026, μαζευτούμε λίγο, φτάνει. Δηλαδή, αυτά είναι πράγματα τα οποία επιστρέφουν πίσω, αυτό είναι το θέμα, να προσέχουν αυτοί που τα κάνουν. Επιστρέφει, γίνεται επιστροφή. Αυτός που το δέχεται, που τον έχεις κάνει κάτι, όποιος και αν τον έχει κάνει, μπορεί να καταστραφεί η ζωή του για λίγο, αλλά όταν θα έρθει πίσω η ζωή του, θα έχει φτερά να πετάξει. Ενώ σε εσένα που κάνεις κάτι κακό, όταν θα έρθει πίσω σε σένα, θα καούν τα φτερά σου. Αυτή είναι η διαφορά και είναι τεράστια η διαφορά, να ξέρεις. Πάμε, δικαιοσύνη, βλέπεις το κάρμα, έτσι είναι αυτά, κάποιος θα πληρώσει, αμάν. Εδώ έχουμε το εξής, η δικαιοσύνη έχει να κάνει ότι εσύ και ο καθρέφτης που κοιτάς τον εαυτό σου, που αυτό που είπαμε πριν ότι είναι μέσα στο σώμα σου το σύμπαν και τα λοιπά, εδώ σου λέει είναι το σύμπαν ότι το σώμα σου, αυτό σου είναι το παλάτι σου, με έχεις μέσα εκεί και πρέπει να
πώς το λένε, να το μεταχειρίζεσαι το σώμα σου και τον εαυτό σου σαν παλάτι, σαν το... είναι το καβούκι σου, πώς να πω, είναι η ζωή σου. Και πρέπει να το μεταχειρίζεσαι σωστά. Το μυαλό και το σώμα. Πάμε να δούμε 4 πεντάκτηνα. Κάθεσαι εκεί ακούνητη, ακλόνητη, γιατί περιμένεις αυτόν τον βασιλιά να έρθει κοντά σου. Για να δούμε εδώ τι γίνεται. Ίσως διορθώνεις πράγματα του χώρου σου, του σπιτιού σου. Και επίσης, εάν αμφέβαλες στο παρελθόν, τώρα δεν αμφιβάλλεις για τον εαυτό σου. Ανακτάς την δύναμή σου κάνοντας κάποια πράγματα που είπαμε πριν, αγαπώντας το σώμα σου σαν το σπίτι σου. Έτσι λοιπόν μας απαντά ότι έβαλες μυαλό, άρα τώρα δεν θα αμφιβάλλεις. Αν αμφέβαλες δεν θα αμφιβάλλεις. Είπαμε γιατί με τον ερημίτη έχεις πάρει τα μαθήματά σου. Για να δούμε ποια ήταν τα μαθήματά σου. Περίμενε. Για να δούμε ποια ήταν τα μαθήματά σου. Όχι μόνο εσένα και του ανθρώπου που σε ενδιαφέρει. Δεν είχες όνειρα. Είχαν σταματήσει τα όνειρά σας. Δεν είχατε ενδιαφέροντα, πάλι το ίδιο λέει. Εδώ δείχνει ότι όλο αυτό που μάθατε είναι ότι εκεί έξω περιμένετε ο ένας τον άλλον και η ζωή σας περιμένει εκεί έξω και τους δύο. Και εδώ πέρα δείχνει επίσης ότι στο παρελθόν γύρω οι άνθρωποι που είχατε σας ήφαιναν ένα στεφάνι με αγκάθια και τώρα πρέπει εσείς, είπαμε βασιζόμενοι στα δικά σας φτερά, να φάνετε ένα στεφάνι που δεν έχει αγκάθια, γιατί είχατε πάρει το ρόλο του θύματος και ακολουθήσατε αυτό το δρόμο σε όλη σας τη ζωή και τώρα πρέπει να το πετάξετε αυτά τα αγκάθια από πάνω σας, σταματήστε να θυσιάζεστε τέλος πάντων και αγαπήστε τον εαυτό σας, γιατί η ζωή είναι εκεί έξω. Μια λαχτάρα χαρούμενη λοιπόν έρχεται. Το μάθημα ήταν ότι δεν δίνατε αγάπη στον εαυτό σας στη ζωή που είναι τόσο πολύτιμη, τόσο λίγη, τόσο πολύτιμη και δεν αξίζει για κανέναν λόγο όχι να θυσιάζεσαι, να κάνεις πράγματα, να βοηθάς, αλλά άλλο να κάνω πράγματα και άλλο να θυσιάζουμε, να ξαναθυσιάζουμε για να ξαναθυσιάζουμε. Φτάνει. Κάποια στιγμή λοιπόν έπρεπε να σταματήσει αυτή η θυσία, να αγαπήσεις τον εαυτό σου. Όπως είπαμε ήταν θέμα καρμικό, άρα και εσύ κάπου λάθος το πήγαινες. Είπαμε δεν έδινες στον εαυτό σου την αξία. Άρα το μάθημά σου ήταν να φτιάχνεις μόνη σου τα φτερά σου ή μόνο σου τα φτερά σου, να πετάς εκεί έξω στη ζωή, αγαπώντας τη ζωή και να έχεις εμπιστοσύνη και αυτοπεποίθηση. Και εγώ δεν σε ευχαριστήσω που είδες ένα δικό μου βίντεο ακόμη μία φορά. Σε ευχαριστώ θερμά, αν δεν έχεις κάνει εγγραφή να κάνεις, και αν θέλεις φυσικά, αλλά αν κάνεις πάτησε το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιείσαι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ. Από την άλλη, αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram, τα Ρωμάνια κάτω, Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας και άλλα βίντεο που βγάζω κατά καιρούς. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 η ώρα το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Όλα τα ανοίγματα μία βάση έχουν, να αγαπάς τον εαυτό σου. Όλα τα ανοίγματα. Και όλα τα ανοίγματα έχουν να κάνουν με το ότι η ζωή είναι εκεί έξω και κάθε πρωί πρέπει να ξυπνάς πολύ χαρούμενος, πολύ χαρούμενη για αυτή τη ζωή που υπάρχει. Τα ξέρεις, όλα τα ξέρουμε, αλλά πρέπει να τα κατανοούμε καθημερινώς. Κάθε δευτερόλεπτο πρέπει να είμαστε ευγνώμονες για το ότι υπάρχουμε και η στεναχώρια θρέφει τα κύτταρά μας αρνητικά, οπότε αρρωσταίνει το σώμα μας, αυτό που σου είπε πριν, γιατί δεν το αγαπάς όταν, να μου πεις, είναι συναίσθημα η θλίψη, ναι, να έχω μια θλίψη, αλλά αμέσως να βάζω τη λογική μου να δουλεύει, ότι αν ό,τι δεν είναι να γραφτώνει και να γίνει για μένα,
άφησέ το να προχωρήσει παρακάτω. Αλλά εγώ για να έρθει κάτι στη ζωή μου δεν πρέπει να κάθομαι να μυρολατρώ συνέχεια. Δεν γίνεται με αυτόν τον τρόπο. Προχωράω, ξυπνάω, χαίρομαι. Βοηθάω τον εαυτό μου να αλλάξει τις συνήθειές του, τις κακές, αφού κατάλαβα ποιες ήταν και προχωράω μπροστά. Και έτσι θα έρθουν οι αλλαγές. Okay. Να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου.